Μόνο μία επιλογή έχετε. Πολεμήστε. Θέλω να δώσετε έναν όρκο μαζί. Να βάλουμε τέλος σε αυτή την εποχή του μίσους. Να σου πω, Λιβάη, πιστεύεις ότι μας προσέχουν οι σύντροφοι που χάσαμε? Λες να είναι περήφανοι για ό,τι έχουμε καταφέρει? Πρέπει να συνεχίσουμε να πολεμάμε μέχρι τέλους. Το ερευνητικό σώμα δεν τα παρατάει ποτέ, έτσι δεν είναι? Αφιέρωσε την καρδιά σου. Δεν θα σ' αφήσω να περάσεις! Σε ευχαριστώ. Μου έδειξες πως είναι η θέα από την άλλη πλευρά του τείχους. Αυτό είναι κάτι που κάναμε παρέα. Αντίο, Έρεν. Έρεν, τύλιξες γύρω μου το φουλάρι σου. Σε ευχαριστώ.